Νούμερο 5. Το ανθρωποειδές πλάσμα στη σκεπή. Στο βίντεο βλέπουμε τον ιδιοκτήτη ενός σπιτιού να έχει βγει στην αυλή με την κάμερά του για να καταγράψει αυτό που προκαλεί κάποιους παράξενους θορύβους. Αρχικά φαίνεται πως δεν παρατηρεί κάτι ασυνήθιστο, ώσπου αποφασίζει να στρέψει την κάμερα προς τη σκεπή. Νούμερο 4. Ο έκπτωτος άγγελος στην Καταλωνία. Δύο φίλοι σε ένα δάσος της Ισπανίας επιχειρούν να εξετάσουν κάποιους ήχους που ακούγονται κοντά τους, πιστεύοντας πως πρόκειται για κάποιο ζώο. Πλησιάζοντας όμως όλο και περισσότερο, κάποια στιγμή δίπλα σε ένα δέντρο αντικρίζουν ένα παράξενο πλάσμα, το οποίο γυρίζει και τους κοιτάζει κατάματα. Va, corre, Forlio, tía, va. Νούμερο 3. Οι μυστήριοι νυχτερινοί περιπατητές. Το 2007, στο Φρέσνο της Καλιφόρνιας, μία κάμερα ασφαλείας κατέγραψε ένα αλόκοτο πλάσμα να διασχίζει αργά την αυλή ενός σπιτιού. Το 2011, ένα παρόμοιο συμβάν καταγράφηκε στο Εθνικό Πάρκο του Yosemite, λίγο πάνω από το Φρέσνο. Αυτή τη φορά όμως περιλάμβανε δύο φιγούρες. Σύμφωνα με θρύλους των Ινδιάνων, οι νυχτερινοί περιπατητές προέρχονται από τα δάση της Καλιφόρνιας και βρίσκονται στη γη πολύ πριν εμφανιστούν οι άνθρωποι, ενώ στις γύρω περιοχές μπορεί να βρει κανείς ξύλινα γλυπτά, τοποθετημένα εκεί από τους ηθαγενείς Αμερικάνους, ως φόρο τιμής και σεβασμού προς αυτά. Νούμερο 2. Το φάντασμα του κοριτσιού που κλαίει. Στο βίντεο που ακολουθεί, ένα ζευγάρι ακούει μέσα στο σπίτι του κάτι που θυμίζει παιδικό κλάμα. Όταν ο άνδρας αποφασίζει να ανοίξει την πόρτα του δωματίου από το οποίο προέρχεται, αυτό που αντικρίζει θα εύχεται να μην το είχε δει ποτέ, όπως και εμείς. Νούμερο 1. Η μάγισσα στη Σαουδική Αραβία. Σε έναν έρημο δρόμο κατά τη διάρκεια της νύχτας, δύο άτομα που επιβαίνουν σε ένα αυτοκίνητο παρατηρούν απέναντί τους μία λευκή φιγούρα. Καθώς ο οδηγός ανάβει τα φώτα και πλησιάζει για να τη διακρίνουν καλύτερα, η φιγούρα αυτή που θυμίζει μάγισσα αρχίζει να έρχεται επιθετικά προς το μέρος τους. Oh, no!